Λοιπόν, προσοχή, το σημερινό θέμα θα κάνει πανικό. Αρχικά, να ξεκαθαρίσουμε κάτι, τα σχόλιά σας τα βλέπω, σας ακούω και η πλειοψηφία κέρδισε, παιδιά. Οι άνθρωποι οι οποίοι μου λένε μην ξυρίζεσαι και μείνε με γένια, είναι και οι άνθρωποι οι οποίοι που είναι περισσότεροι και τελικά θα τους ακούσω. Οπότε θα αφήσω τα γένια μου, θα αρχίσω λιγάκι λίγο να τα περιποιούμε και να τα τριμάρω, γιατί άμα τα αφήσω έτσι θα γίνω βοσκός. Οπότε μπαίνουμε επί τόπου στη σημερινή μας θεματολογία. Πόσες φορές, πρόσεξέ με, πόσες φορές σου έχει τύχει να βρεθείς σε ένα μπαρ, σε ένα κλαμπ, για παράδειγμα, και να νομίζεις ότι όλοι μιλάνε με όλους εκτός από εσένα. Όλοι είναι κοινωνικοί, όλοι είναι εξωστρεφείς, όλοι φλερτάρουν εκτός από τον μπακούρι, εσένα ή εμένα. Σε αυτή την περίπτωση αυτό που θέλω να σου πω, ειδικά για σήμερα, είναι ότι υπάρχει ένα πολύ σημαντικό θέμα που παρατηρώ στους ανθρώπους που επικοινωνούν μαζί μας, αλλά και στους ανθρώπους που αναλαμβάνουμε, αλλά και έξω. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι η εξωτερική τους εμφάνιση είναι μία χαρά, τουλάχιστον στο μέσο όρο, βασικά είναι από το μέσο όρο και πολύ πιο πάνω, ωστόσο δεν κάνουν σεξ ή συνεχίζουν να είναι μόνοι τους. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε, έχω εξωτερική εμφάνιση αλλά δεν κάνω σεξ. Πάμε! Πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσουμε την προσωπική μου άποψη. Οι ευκαιρίες οι οποίες διεκδικήσαμε αυτό που θέλαμε, αλλά απορριφθήκαμε, μας φέρνουν σε πολύ καλύτερη θέση από τις ευκαιρίες όπου δεν διεκδικήσαμε καθόλου αυτό που θέλαμε, δηλαδή με λίγα λόγια καθίσαμε στα αυγά μας. Δεν ξέρω πώς το αισθάνεσαι εσύ, αλλά όταν θέλουμε να εκφράσουμε, ή προσωπικά εγώ όταν ήθελα να εκφράσω τις προθέσεις μου στο παρελθόν σε μία γυναίκα, το μυαλό μου έτρεχε στιγμιαία σε δύο εντελώς διαφορετικά σενάρια. Θα σου πω και στη συνέχεια μου λες αν βρίσκεσαι κι εσύ στο ίδιο μήκος κύματος. Το πρώτο πράγμα που σκεφτόμουν όταν έβλεπα μία γυναίκα και ήθελα να τη φλερτάρω ήταν ότι όχι μόνο θέλω να την προσεγγίσω και να της μιλήσω, αλλά και ότι η συζήτηση και το φλερτ θα πήγαιναν καλά. Εκείνη τη στιγμή λίγο πάγωνα και μέσα σε αυτά τα δευτερόλεπτα που καθυστερούσα να κάνω την σκέψη πράξη, τότε άρχισαν και έμπαιναν όλες οι δεύτερες σκέψεις. Δηλαδή, τι θα της πω, θα με περάσει για περίεργο, θα νομίζει ότι είμαι serial killer, θα πω καμιά πατάτα και θα με κοροϊδεύει, μόλις πάω θα έχω γίνει μουσκεμα στον υδρότα και θα βάλει ομπρέλα. Και όλα αυτά τα σενάρια τα αρνητικά. Βασικά όταν θέλουμε να διεκδικήσουμε κάτι και δεν είμαστε σίγουροι ότι θα το έχουμε ή ότι μπορούμε να το διεκδικήσουμε με τρόπο που θα μας άρεσε, τότε το μυαλό μας αρχίζει και μας σαμποτάρει. Είτε μας αρέσει είτε όχι, το εγώ μας και η ταυτότητά μας είναι λίγο περίεργα πράγματα. Η αντίληψη που έχουμε για την πραγματικότητα είναι τόσο καλά δεμένη στην ταυτότητά μας και στην προσωπικότητά μας, όπου με κάποιον περίεργο τρόπο προσπαθούμε να την διατηρήσουμε. Οπότε, όταν εμφανίζεται κάτι νέο, όταν εμφανίζεται μια νέα ευκαιρία, μια νέα διάσταση, είναι πολύ πιο εύκολο να την απορρίψουμε και να την βγάλουμε από τη ζωή μας, παρά να την προσεγγίσουμε και να δούμε ποιες είναι οι ευκαιρίες και οι δυνατότητες που θα έχουμε μόλις εισαχθούμε σε αυτήν τη νέα κατάσταση. Κάπως έτσι είναι και η ζώνη άνεσης. Η ζώνη άνεσης μας, η οποία βασικά στηρίζεται στο εγώ μας, είναι η ζώνη βολής μας. Όταν νιώθουμε ότι θα ξεβολευτούμε προσπαθώντας να διεκδικήσουμε κάτι νέο, τότε το μυαλό μας τι κάνει? Αντί για να βιώσει πόνο διεκδικώντας αυτό το καινούριο που έχουμε μπροστά, για παράδειγμα μια ωραία γυναίκα που μας αρέσει και θέλουμε να τη φλερτάρουμε εκφράζοντας τις προθέσεις μας, τότε τι συμβαίνει? Λέμε άστο φίλε, κάτσε εδώ, γιατί αν μου έρθει τώρα καμιά ταβανιά στο κεφάλι, καμιά απόρριψη και δεν ξέρω τι να κάνω, τότε τα πράγματα θα γίνουν πολύ χειρότερα. Όμως γιατί θα γίνουν πολύ χειρότερα? Για πάμε να το δούμε. Έχεις λοιπόν εξωτερική εμφάνιση και δεν θεωρώ ρε παιδί μου ότι είσαι ο τρελός του χωριού, δηλαδή κοιτάς τον καθρέφτη και λες ξέρεις κάτι ρε φίλε, εντάξει δεν είμαι για πασαρέλα, αλλά είμαι και μια χαρά έτσι. Όμως όλοι γύρω μου κάνουν σεξ, βρίσκουν την άκρη τους, έχουν τη σχέση τους, έχουν τη σύντροφό τους, γυρνάνε από εδώ και από εκεί, δεν ξέρω τώρα κι εγώ τι βλέπεις, όμως εγώ συνεχίζω και είμαι μόνος μου. Ποιος είναι ο λόγος? Ο νούμερο ένα λόγος είναι απλός και θα στον πω για άλλη μια φορά από προσωπική εμπειρία, όπως και αυτό που θα ακολουθήσουν. Ο μόνος λόγος για τον οποίο δεν είχα τις γυναίκες που ήθελα στη ζωή μου ήταν ότι δεν μιλούσα με γυναίκες.
Πώς να σου το πω, ρε παιδί μου, δεν μιλούσα με γυναίκες πουθενά, για κανένα λόγο. Ήταν λες και τους κρατούσα μούτρα. Ήταν λες και μου είχαν κάνει κάτι το οποίο δεν ήξερα τι ήταν και τις κατηγορούσα για αυτό που δεν ήξερα ότι μου έχουν κάνει, με αποτέλεσμα να μην τους μιλάω. Άντε, βγάλε άκρη τώρα. Λογικό, έτσι. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν δεν επικοινωνείς με γυναίκες, ακόμα και σε ένα baseline level, δηλαδή ακόμα και σε ένα πολύ βασικό επίπεδο, δεν θα μπορέσεις να κατανοήσεις όσο γίνεται αντικειμενικά τι φταίει και τι δεν φταίει, πού κολλάς, αλλά και τι μπορείς να κάνεις καλύτερα ανάλογα με τις αντιδράσεις που σου δίνουν οι γυναίκες. Ξέρω. Σε παλιότερα βίντεο έχω πει ότι αν σκέφτεσαι συνεχώς ποια θα είναι η αντίδραση της γυναίκας, το κατανοώ. Έρχομαι και το συνδέω όμως με ένα από τα προηγούμενα βίντεο που είχα βγάλει για την εξωτερική και την εσωτερική επιβεβαίωση και ξαναλέω ότι στην αρχή θα αναζητάς την εξωτερική επιβεβαίωση, δηλαδή μία αντίδραση της γυναίκας για να ξέρεις ότι αυτό που κάνεις πιάνει και είναι καλό. Στη συνέχεια, βέβαια, όταν πάρεις αρκετές εξωτερικές επιβεβαίωσεις, στο τέλος θα αρχίσεις να χτίζεις την εσωτερική σου επιβεβαίωση. Δηλαδή θα πεις, φίλε, το έχω, δεν κάνω βλακίες, σε ένα γενικό επίπεδο μετράω, μπορώ να επικοινωνήσω, οπότε θα μπορείς να είσαι πολύ πιο άνετος. Αν όμως δεν μιλάς με γυναίκες, πουθενά, αλλάζεις γωνία, εντάξει, καταλαβαίνεις, τώρα το μεγενθύνω λίγο. Αν όμως δεν μιλάς με γυναίκες, δεν προσπαθείς να επικοινωνήσεις μαζί τους, τότε δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις σεξ. Ή βασικά δεν υπάρχει περίπτωση να βγεις ούτε ένα ραντεβού με γυναίκα. Πάμε να δούμε όμως λίγο τα επόμενα. Όταν ξεκίνησα αυτό το μαγικό αλλά και ταυτόχρονα περίεργο ταξίδι βελτίωσης στο κομμάτι του φλερτ, γιατί ήμουν στόκος, αντιμετώπισα κάποια ζητήματα. Καθώς άρχισα με βάση τα δικά μου κριτήρια να βελτιώνομαι, άρχισα να καταγράφω τι ήταν αυτό που όχι μόνο διόρθωνα ή άρχισα να κάνω καλύτερα, αλλά και τι ήταν αυτό που έκανα λάθος. Σε περίπτωση που έχεις μια εξωτερική εμφάνιση η οποία είναι τουλάχιστον ok, τότε υπάρχουν κάποια ζητήματα τα οποία θα χρειαστεί να διαχειριστείς. Δεν είναι μόνο πρακτικά, αλλά είναι και εσωτερικά ζητήματα. Τι θέλω να πω γι' αυτό? Πρώτα απ' όλα, όταν μιλούσα με γυναίκες, σκεφτόμουν διαρκώς αν τους αρέσω. Όταν αμφισβητείς διαρκώς το αν είσαι ελκυστικός, όταν αμφισβητείς διαρκώς την αξία σου, θα κάνεις τα πάντα για να την αποδείξεις. Και αυτό δεν είναι ελκυστικό. Γιατί δεν περνάς καλά. Και αν δεν περνάς καλά, δεν βγάζεις προς τα έξω όχι μόνο τα καλύτερα, αλλά και τα χειρότερα χαρακτηριστικά σου. Η αυθεντικότητα είναι ελκυστική γιατί δείχνει ότι δεν έχεις κάτι να κρύψεις. Το δεύτερο ζήτημα που αντιμετώπισα ήταν ότι, εντάξει, κλασικό, δεν ήξερα τι να πω. Όμως, όσο περισσότερο άρχισα να κάνω έτσι μια σχετικά απλή ενδοσκόπηση, βρήκα ότι πίσω από το δεν ξέρω τι θα πω υπήρχε μια πεποίθηση. Πίστευα ότι αυτό που θα πω θα ήταν βαρετό για τη γυναίκα. Ότι αυτό που θα πω δεν θα είχε ενδιαφέρον. Αντί να εξετάζω αν αυτό που εγώ θα πω είναι ενδιαφέρον για εμένα και να δω πώς θα αντιδράσει η γυναίκα, προφανώς για να κάνουμε κάποιες επικοινωνιακές ρυθμίσεις, δεν γίνεται να μιλάς συνέχεια για τον εαυτό σου. Αντί για αυτό αποφάσιζα να μην πω τίποτα, με αποτέλεσμα να γίνομαι ακόμα περισσότερο βαρετός. Αυτό βέβαια είναι το δεύτερο. Το τρίτο, δεν αναλάμβανα δράση, πρωτοβουλία και την ευθύνη να προχωρήσω τα πράγματα μπροστά. Να προχωρήσω δηλαδή την διαδικασία μπροστά. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Μου άρεσε μια γυναίκα. Εντάξει, συζητούσα μαζί της 5 με 10 λεπτά. Τι θα συζητήσεις 5 με 10 λεπτά μαζί της? Φιλοσοφία, Πλάτωνα, Σοκράτη. Καλά, αν μπορείς να τα συζητήσεις για 5-10 λεπτά, respect, έτσι. Εντάξει, τι να πούμε τώρα για τους αρχαίους Έλληνες φιλόσοφους. Ωστόσο, μέσα σε 5 με 10 λεπτά, αν θέλεις, τι κάνεις? Ξέρεις κάτι, θα ήθελα να σε ξαναδώ. Τη ζητάς να βγείτε ένα πρώτο ραντεβού. Ή όταν βγαίνεις ένα πρώτο ραντεβού, φοβάσαι να της πεις, ξέρεις κάτι, μήπως θα ήθελες να πάμε κάπου πιο μόνοι μας? Λέω εγώ τώρα, άντε στο δεύτερο. Αν αυτό δεν το κάνεις, να σου πω για μένα προσωπικά, δεν το έκανα γιατί πίστευα ότι η γυναίκα θα νομίζει ότι θέλω να πάω κάπου πιο απομονωμένα και περισσότερο οι δυο μας ή μόνο οι δυο μας για να κάνουμε σεξ. Βασικά φοβόμουν να της δείξω αυτό που ίσχυε. Φίλε, η γυναίκα γνωρίζει ότι από τη στιγμή που θα της ζητήσεις να ανταλλάξετε τηλέφωνα ή να βγείτε μαζί, δεν θα βγείτε τώρα σαν τα στρουφάκια. Θα βγείτε γιατί υπάρχει κάποιο ερωτικό ενδιαφέρον. Και δεν λέω τώρα να αρχίζεις να χυμάσαι το κρυάρι και να καβαλάς γόνατα και να την κυνηγάς γύρω-γύρω. Εντάξει.
Απλά της λες, ξέρεις κάτι, μήπως θα ήθελες έτσι να πάμε κάπου λίγο πιο μόνιμα. Αυτό. Άμα θέλει και εκείνη και ενδιαφέρεται και είναι και διαθέσιμη και της αρέσει, τότε όλα είναι μια χαρά. Ωστόσο υπήρχε ένα ακόμα ζήτημα το οποίο αντιμετώπιζε, ένα ακόμα πρόβλημα, το οποίο προφανώς με απέτρεπε από το να έχω μια σχετικά απλή ερωτική ζωή. Ποιο ήταν αυτό? Άκου φίλε, αν έχεις μια σχετικά normal ή λίγο παραπάνω από το normal εξωτερική εμφάνιση, κάποιες γυναίκες θα σε προσεγγίσουν και από μόνες τους. Δεν είπα τώρα με το που θα σε δούνε να σε πάρουν στην πλάτη και να σε πάνε σπίτι τους. Δεν συνέβη ποτέ. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι κάποιες γυναίκες όμως θα σου κάνουν κάποιο κομπλιμέντο, θα σου δείξουν κάποιο ενδιαφέρον, θα σου γελάνε λίγο πιο εύκολα. Ξέρεις, όλα αυτά τα σημάδια που έχω αναφέρει σε 2 βίντεο, ότι ενδιαφέρεται. Εκείνη τη στιγμή, μην περιμένεις διαρκώς από τη γυναίκα να καθοδηγήσει τη διαδικασία, γιατί δεν είναι ελκυστικό, μπορεί να βαρεθεί, μπορεί να βρεθεί κάποιος άλλος. Η ανασφάλειά σου θα αρχίζει να μεγαλώνει, γιατί όσο περισσότερο δεν κάνουμε πράξη αυτό που πραγματικά θέλουμε, τόσο περισσότερο η αυτοπεποίθησή μας μειώνεται. Οπότε πιστεύουμε ότι αξίζουμε λιγότερα. Το πιάσεις το νόημα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν κάποιες γυναίκες σου αρέσουν, δεν λέω ρε παιδί μου να πέφτεις πάτωμα σαν τη σφουγγαρίστρα, αλλά σου αρέσουν, είναι σεξι, γιατί δεν μετράει μόνο η εξωτερική εμφάνιση, τα έχουμε πει, μετράει και η συμπεριφορά, και σου δείχνουν κάποια σημάδια ενδιαφέροντος, να σου πω πάμε για κανένα καφεδάκι, να σου πω πάμε για κανένα ποτό. Γιατί να πάμε για ποτό? Γιατί μ' αρέσεις. Τέλος. Και είσαι μια χαρά. Πάμε να δούμε τώρα λιγάκι όμως κάποιες διαδικασίες οι οποίες είναι απαραίτητες όχι μόνο στο πρακτικό ή τεχνικό κομμάτι, αλλά και στο εσωτερικό. Οπότε φίλε, τώρα σκέφτεσαι μια εύλογη και τίμια ερώτηση. Φίλε, εγώ έχω εξωτερική εμφάνιση, έχω μια ΑΒ εξωτερική εμφάνιση, η οποία πιστεύω ότι είναι τουλάχιστον μια χαρά, αλλά σεξ γιοκ. Τίποτα. Τι κάνω? Πρώτα απ' όλα προσπαθείς να βελτιώσεις αυτά τα ζητήματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και που ανέφερα πριν. Ωστόσο, αυτό που θα πρέπει να καταλάβεις, και υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά, και σας ευχαριστώ πολύ για τα σχόλιά σας, πολύ δίκαια ρωτούν, ξέρεις κάτι ρε φίλε, πώς αποκτώ, όπως λες πολύ συχνά, αντοχή στον πόνο? Ο πόνος είναι κάτι σαν τον δηλητήριο και χρειάζεται να αποκτήσεις ανοσία σε αυτόν. Τι κάνει κάποιος για να αποκτήσει ανοσία σε ένα δηλητήριο? Το εισάγει για μεγάλο χρονικό διάστημα σε πολύ μικρές ποσότητες στον οργανισμό του και σιγά σιγά αυξάνει την ποσότητα της δόσης, με αποτέλεσμα να φτάνει σε ένα σημείο και να αποκτά ανοσία σε αυτό το συγκεκριμένο δηλητήριο. Για παράδειγμα, ο πόνος της απόρριψης, ο πόνος της έκθεσης, ο πόνος της έκφρασης των προθέσεων, ο πόνος της πρώτης προσέγγισης. Όλα αυτά χρειάζεται να αντιμετωπιστούν βήμα-βήμα. Όταν κάνεις μικρά βήματα, ο πόνος δεν είναι ίδιος σε περίπτωση που θέλεις να το κάνεις full. Δηλαδή, άλλο να πεις σε μια γυναίκα αρχικά ένα γεια, μήπως γνωρίζεις κάτι που είναι μια οδός, και άλλο να της πεις από την αρχή, ξέρεις κάτι, σε βρήκα ελκυστική, μπορεί να σου φανεί συνηθισμένο, αλλά ήθελα να σου πω ένα για να γνωριστούμε. Στην πρώτη περίπτωση λοιπόν μπορεί να περιλαμβάνει πόνο, αλλά δεν είναι ο ίδιος πόνος έκθεσης με την δεύτερη. Άλλο απλά να κάνεις μία ερώτηση και άλλο να εκφράσεις από την αρχή τις προθέσεις σου. Θέλει περισσότερο θάρρος στη δεύτερη, όχι δεν θέλει πρώτη. Ωστόσο η πρώτη είναι περισσότερο διαχειρίσιμη. Αυτό που θέλω να σου μεταφέρω είναι ότι για να μπορέσω να βρω το κίνητρο να βελτιωθώ σε κάποια κομμάτια του φλερτ, χρειάστηκαν κάποιες συνειδητοποιήσεις. Μία από τις πιο σκληρές συνειδητοποιήσεις, και το έχω ξαναναφέρει αν θυμάμαι καλά, είναι ο πόνος μοναξιάς. Και ότι η καθημερινότητά μου ήταν βαρετή. Είχα ανάγκη να φλερτάρω για να ζήσω μία περιπέτεια. Γιατί μία από τις καλύτερες φράσεις τις οποίες θα μπορούσα να σου μεταφέρω είναι ότι κάθε μέρα και μία νέα περιπέτεια. Γιατί έτσι είναι η ζωή. Η ζωή έχει την ικανότητα να μπαίνει μέσα σε πολύ μικρά κουτιά, μέσα σε περιοριστικά πλαίσια, να γίνεται μία ρουτίνα. Και όταν εσύ αποφασίζεις να βγεις από τη ζώνη άνεσης, ναι μεν βιώνεις πόνο, από την άλλη όμως αυτό που βιώνεις είναι και μία ελευθερία επιλογών. Και πίστεψέ με, η δεύτερη περίπτωση είναι πολύ πιο παραγωγική από την πρώτη. Ακόμα, η όλη διαδικασία του βήμα προς βήμα να εκτίθεμαι στις γυναίκες ή στο φλερτ και να προβάλλω τις προθέσεις μου, να αρχίζω να απευαισθητοποιούμε στην απόρριψη, γιατί ουσιαστικά δεν υπάρχει απόρριψη, τα έχουμε ξαναπεί, είναι ότι αρχίζουν και βγαίνουν στην επιφάνεια ζητήματα. Όταν άρχισα να απορρίπτομαι, όταν άρχισα να διεκδικώ αυτό που θέλω, να εκφράζω τις προθέσεις μου, άρχισαν να βγαίνουν προς τα έξω ζητήματα τα οποία ήταν εσωτερικής φύσεως, δηλαδή ανασφάλειες για την απόδοσή μου,
Ανασφάλειες για το αν θα μπορέσω να ανταποκριθώ. Ανασφάλειες για το μετά το σεξ τι. Ανασφάλειες για το πώς θα εκφράσω το ερωτικό μου ενδιαφέρον. Αμφιβολίες για το αν αρέσω γενικότερα. Στερεότυπα για το αν οι γυναίκες θέλουν χρήμα. Αν βρίσκεις γυναίκα μόνο από τον κοινωνικό κύκλο. Ότι μια γυναίκα σε απορρίπτει και αυτό σημαίνει ότι... Γιατί όταν κάποιος έχει μια σχετική εξωτερική εμφάνιση, εσωτερικά μπορεί να φοβάται να απορριφθεί, γιατί μπορεί να του επιβεβαιώσει ότι κάτι που πιστεύει ότι έχει, εξωτερική εμφάνιση, εν τέλει δεν ίσχυε. Δηλαδή προσπαθεί κάποιος, αν έχει εξωτερική εμφάνιση, να προστατεύσει αυτό το ίδιο οδός αξίας από μια πιθανή αμφισβήτηση, η οποία φυσικά είναι η απόρριψη από τη γυναίκα. Αυτό που θέλω να σου πω είναι, συνέχισε να βλέπεις τα βίντεο, παρακολούθησε τα ζητήματα τα οποία ανέφερα στην αρχή του σημερινού μας βίντεο, ακόμα σπάσε τη διαδικασία σε βήμα προς βήμα, βρες το κίνητρό σου, γιατί θεωρώ το κίνητρο και να υπενθυμίζεις το γιατί στον εαυτό σου είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, και ακόμα να θυμάσαι το εξής: το χειρότερο που μπορεί να συμβεί αν προσπαθήσεις έτσι όπως πραγματικά θέλεις είναι καλύτερο από το καλύτερο που έχεις ήδη. Οπότε καταλαβαίνεις ότι η ουσία βρίσκεται στη διαδικασία και πώς εξελίσσεσαι μέσω αυτής και πώς εσύ ο ίδιος διαχειρίζεσαι τα εσωτερικά ζητήματα τα οποία βγαίνουν στην επιφάνεια. Εσωτερικά ζητήματα τα οποία θα τα αναλύσουμε λεπτομερώς σε μελλοντικά βίντεο. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε «Έχω εξωτερική εμφάνιση, αλλά σεξ δεν κάνω». Να είσαι καλά.